ότι το τι φήμη κυκλοφορεί περί Παλαιοκώστα τις τελευταίες ώρες δεν έχει περιγραφεί. Ο ένας λέει τον είδαμε σε ένα πανηγύρι ντυμένο παπά. Ο άλλος λέει τον είδαμε να πίνει ρακές στο τάδε καφενείο με τους χωριανούς. Έχει περάσει στη σφαίρα του μύθου το πράγμα, διότι έχει κατεξευτελίσει τις αρχές ασφαλείας. Εδώ ο Παλαιοκώστας. Εκεί ο Παλαιοκώστας. Πού είναι ο Παλαιοκώστας? Απόδραση, σωστά, έχουμε ακούσει τους πυροβολισμούς και αυτή τη στιγμή απομακρύνεται. Παλαιοκώστα παράδοσο, γιατί ο Κωνσταντός μιλώσον, κάνε τους αυτή τη χαρή, κι άμα θέλεις θέλεις πανί. Τα δύο αδέρφια ξεκίνησαν τη ζωή τους από το χωριό Μοσχόφιτος στα Τρίκαλα. Δεκέμβριος 1988, ημέρα Κυριακή, 4 παρα 5 το απόγευμα. Με μια σακούλα σούπερ μάρκετ στα χέρια, ο Βασίλης στέκεται έξω από τις παλιές φυλακές Τρικάλων. Ο Βασίλης φοράει ένα σκουφάκι στο κεφάλι και κασκόλ που καλύπτει σχεδόν όλο το πρόσωπό του. Ο φύλακας είναι μέσα στη σκοπιά του. Ακούει σε διαπασόν την περιγραφή ενός ποδοσφαιρικού αγώνα. Ο Βασίλης βγάζει από τη σακούλα ένα σχοινί, περνάει τη θηλιά στη βάση ενός φανοστάτη και το πετάει με δύναμη πάνω από τον τοίχο. Ο σκοπός δεν κατάλαβε τίποτα. Ύστερα ο Βασίλης πήρε τη σακούλα και αρχίζει να τρέχει πίσω στην πόλη. Στη συνέχεια πάει σε ένα εγκαταλειμμένο σπίτι όπου έχει αφήσει από πριν μια αλλαξιά ρούχα. Ο Νίκος πλέον είναι ελεύθερος. Αυτή είναι η πρώτη του απόδραση, αλλά όχι για πολύ. Τον Φεβρουάριο του 1990 θα συλληφθεί λίγο έξω από την πόλη των Ιωαννίνων. Αρχές Άνοιξης του 1990. Το νέο σχέδιο για την απόδραση του Νίκου από τις φυλακές της Λάρισσας τίθεται σε εφαρμογή. Ο Βασίλης έχει ένα συνεργάτη, το Θανάση, που δεν έχει εμπειρία αλλά έχει τιμή και είναι πρόθυμος να βοηθήσει στην απόδραση του Νίκου. Από την πλευρά του ο Νίκος έχει τον Κώστα ως συνεργάτη. Ο Κώστα Μαράς είναι δραπέτης, έχει εμπειρία στην παρανομία και θα είναι πολύ χρήσιμος. Είναι καλός στο να κλέβει αυτοκίνητα και γνωρίζει τις οδούς διαφυγής. Τα σχέδια δεν πήγαν όπως τα υπολόγιζαν και μια ανατροπή αναβάλει την επιχείρηση για άλλη μέρα. Ωστόσο, κατά την προσπάθεια του Βασίλη να μετακινήσει ένα κλεμμένο φορτηγάκι που είχε παρκάρει για πολλές μέρες στο χωριό Τερψιθέα, θα τραβούσε τα βλέμματα. Ενώ παράλληλα είχε ανάγκη να αδειάσει την ηροδόχο κήση του, με αποτέλεσμα να συλληφθεί από 10 άτομα. 3 ήταν αστυνομικοί και οι υπόλοιποι ήταν κάτοικοι του χωριού, σε χρέη αστυνομικών. Ο Κώστας και ο Θανάσης είχαν διαφύγει. Δίδαγμα: όταν κατουράτε, ρίξτε καμία ματιά πίσω σας. Έτσι ο Βασίλης θα αποκτήσει πλέον ποινικό μητρό. Οι κατηγορίες ήταν βαριές. Είχαν βρει σκάλες, εκρηκτικά και όπλα και θα προφυλακιζόταν με τον αντιτρομοκρατικό νόμο. Στο κρατητήριο πήγε ένας δικηγόρος που έστειλε ο Κώστας, λέγοντας να τα φορτώσει όλα στον ίδιο, μιας και εκείνος ήταν ήδη καταζητούμενος. Ο Βασίλης αρνείται. Επίσης, ο ανακριτής τον πιέζει να δώσει τον Κώστα, υποσχόμενος ότι θα τον αφήσει ελεύθερο. Μέσω του δικηγόρου του λέει στον ανακριτή να πάει να κτηθεί. Η προφυλάκηση του Βασίλη ήταν μονόδρομος. Ο Κώστας Μαράς ήταν συνεργός του Νίκου. Είχαν ξεκινήσει μαζί το δρόμο προς την παρανομία. Ο Κώστας επίσης είχε πραγματοποιήσει πολλές αποδράσεις και είχε εκπαιδεύσει καλά τον Βασίλη. Ωστόσο, σύμφωνα με τον ίδιο τον Βασίλη, αναφέρει ότι έμαθε πολλά από τον Κώστα, αλλά ποτέ δεν το θεώρησε ως μεντορά του. Κάποιοι άλλοι όμως πάλι προσπάθησαν ομαδικά να αποδράσουν. Είχαμε και πάλι απόπειρα ομαδικής απόδρασης. Ναι, Εκείνη την εποχή, ο Νίκος Παλαιοκώστας είχε ήδη κάνει μεγάλο όνομα. Καθώς τα Χριστούγεννα, ύστερα από μια εξέργεια στις φυλακές του Κορυδαλού, κατάφερε να αποδράσει για ακόμη μια φορά μαζί με άλλους 80 κρατούμενους. Εκείνη την περίοδο στην πόλη των Τρικάλων έγινε μια διάρρηξη σε κατάστημα χρυσαφικών και περιπόλησαν το όχημα του υποδιοικητή της ασφάλειας. Δεν κατάφεραν να συγχωθετήσουν κατηγορίες εναντίον του Νίκου και να τον εντοπίσουν, βρήκαν όμως την εύκολη λύση. Τότε ο Βασίλης άρχισε να καταλαβαίνει πόσο εκδικητικά λειτουργούσε η αστυνομία εναντίον τους, εναντίον στο όνομα Παλαιοκώστα. Γνώριζαν ότι ο Βασίλης βρίσκεται στο πατρικό του, έτσι μια μέρα πριν το Πάσχα θα μεταφερθεί στο μεταγωγό της Πάτρας. Μέχρι να έρθει η ώρα για την απολογία του είχαν περάσει 2 μήνες.
και πλέον ο Βασίλης αρχίζει να σκέφτεται την πρώτη του απόδραση. Κάτι όμως θα άλλαζε αυτή τη σκέψη του, και ήταν ένας αστυνομικός που θα το συνόδευε προς τον ανακριτή. Αυτός ο άνθρωπος είχε περάσει μαζί του ανήμερα του Πάσχα μέσα στο κρατητήριο, προσφέροντάς του αρνάκι σούβλα, τσουρέκι και μπύρες. Αυτή την ανθρώπινη πλευρά από έναν αστυνομικό τη συνάντησε για πρώτη φορά και δεν μπορούσε να τον εκθέσει έτσι με μια πιθανή απόδρασή του. Έτσι το ανέβαλε για μια άλλη φορά. Ληστεία στην Κοζάνη. Οι δράστες στις 8:30 το πρωί μπήκαν στο κατάστημα της Εθνικής Τράπεζας Σερβίων. Πρώτα ακινητοποίησαν τον αναπληρωτή διευθυντή Γιάννη Τσιτούρα. Το 1991 στο νομό Κοζάνης πραγματοποιείται μια ληστεία σε τράπεζα που οδηγεί σε πολύωρη καταδίωξη και τραυματισμούς. Στα δελτία ειδήσεων και στις εφημερίδες φιγουράρουν τα αδέρφια Παλαιοκώστα. Παρά το γεγονός ότι ο Βασίλης βρίσκεται στις φυλακές της Χαλκίδας εκείνη την περίοδο, η ληστεία θα καταλογιστεί στο φάκελό του. Για την ελευθερία απαιτεί τόλμη και αρετή, και αυτό το γνωρίζει πολύ καλά ο Βασίλης. Την ίδια χρονιά στις φυλακές της Χαλκίδας σχεδιάζει την πρώτη του απόδραση. Οι εγκαταστάσεις είναι παλιές και δεν υπάρχει εσωτερική νεκρή ζώνη, αλλά μόνο ένας ψηλός τοίχος που χωρίζει τον Βασίλη από την ελευθερία. Αφού πρώτα δέσει με επιδέσμους στους καρπούς, αγκώνες και γόνατα και φορώντας μια αθλητική φόρμα ώστε να μην φαίνονται οι επίδεσμοι. Στις 8:30 ώρα χτυπά το κουδούνι για να εγκαταλείψουν οι κρατούμενοι το προαύλιο. Καταλαβαίνει ότι δεν είναι στη θέση του σκοπός, όπως ακριβώς είχε μελετήσει τις κινήσεις του. Με έναν αυτοσχέδιο γάτζο, δεμένο με σχοινί, τον πετάει πάνω από τον τοίχο. Ωστόσο, παγιδεύεται στα σερματοπλέγματα. Όμως δεν το σταματά τίποτα. Τραυματίζεται σοβαρά στα χέρια, πηδά στο κενό και οι επίδεσμοι κάνουν καλή δουλειά τελικά. Ο σκοπός τον βλέπει και φωνάζει ακίνητος. Ο Βασίλης όμως δεν δίνει σημασία. Μετά από 3 νύχτες κρυφτού με την αστυνομία, βρίσκεται στην Αυλώνα, όπου θα μπει σε ένα αγροτόσπιτο. Για πρώτη φορά αναγκάζεται να κλέψει λίγα χρήματα που βρίσκει. Το σπίτι το θεωρεί ιερό άβατο. Πριν φύγει, γράφει ένα γράμμα για να το δείξουν κατανόηση, και ότι τα χρήματα εκείνη τη στιγμή του ήταν απαραίτητα. Στο βιβλίο του αναφέρει ότι στις ένοπλες ληστείες που συμμετείχε είναι πολλές και το άθροισμά τους δεν έχει καμία πρακτική αξία. Τέλη του 1991 η πρώτη του ληστεία σε τράπεζα γίνεται στην πόλη των Ιωαννίνων. Τα οχήματα που χρησιμοποιούν είναι 3. Ένα Golf για να διαπράξουν ληστεία, ένα Range Rover για την τελική διαφυγή και ένα van με τον εξοπλισμό. Τη ληστεία θα τη διαπράξει μαζί με τον Κώστα. Λόγω της έντονης στρατιωτικής παρουσίας στην πόλη, φοράνε φόρμες παραλλαγής. Δευτέρα, 8 η ώρα το πρωί. Μπαίνουν στην τράπεζα και εκείνη τη στιγμή υπάρχει μόνο ένας πελάτης. Ο Κώστας κάθεται στην είσοδο κρατώντας ένα ούζι. Ο Βασίλης με την καραμπίνα πηγαίνει προς τα ταμεία. Ευτυχώς για αυτούς, το χρηματοκιβώτιο είναι ήδη ανοιχτό και γεμάτο μετρητά. Ο Βασίλης λέει στον ταμεία: «Λεβέντη, αν δεν έχεις καταλάβει, κάνουμε ληστεία. Βάλε τα λεφτά στο σάκο και θα συνεχίσει να ζεις. Τα χρήματα είναι τόσα πολλά που δεν χωρούν όλα στο σάκο». Τότε ο Βασίλης λέει στον ταμεία: «Μη στεναχωριέσαι μωρέ, δεν είμαστε πλεονέκτες». Ζητούν συγγνώμη για την αναστάτωση, καλημερίζουν και φεύγουν ήσυχα. Εμείς ήμασταν από 3 άτομα, ήμασταν και 3 δραπέτες από τις φυλακές. Ποιοι ήσασταν? Εγώ και η αδερφή Παλαιοκώστα. Αυτή τη φορά τα αδέλφια Παλαιοκώστα με παρέα τον Κώστα Σαμαρά θα δράσουν μαζί για τη ληστεία της Εθνικής στην Καλαμπάκα το 1992. Οι 3 δραπέτες θα αναλάβουν δράση. Για όποιον δεν κατάλαβε, γίνεται ληστεία. Τα λεφτά της τράπεζας ήρθαμε να πάρουμε, όχι τη ζωή σας. Στην τράπεζα θα ξανάρθουν τα χρήματα. Η ζωή δεν επιστρέφει ποτέ. Κατά τη διάρκεια της ληστείας, ο Νίκος έχει πιάσει κουβέντα με τους υπαλλήλους και τους πελάτες. Έχει δημιουργηθεί μια όμορφη ατμόσφαιρα. Αφού τελείωσε το φόρτωμα των σάκων με μετρητά, η αποχώρηση γνωστή. Ζητάνε συγγνώμη για την αναστάτωση και καλημερίζουν. Καθώς μπαίνανε στο αυτοκίνητό τους, εκείνη τη στιγμή βρίσκεται ένας αστυνομικός με πολιτικά ρούχα. Χωρίς προειδοποίηση, τους δείχνει πισόπλατα. Ο Βασίλης ξαφνιάστηκε και φωνάζει στον Νίκο: «Σταμάτα να του ρίξω». Ο Νίκος, πάντα ψύχρεμος και δίνοντας αξία στο πόσο σημαντική είναι η ζωή, του απάντησε: «Άστο μωρό, μην ασχολείσαι. Άχρηστος είναι. Δεν βλέπεις, ούτε το αμάξι δεν πέτυχε».
Στη συνέχεια μετακινήθηκαν στο όχημα διαφυγής, μέχρι που αναγκάστηκαν να τον καταλήψουν και χάθηκαν στα βουνά. Τα αδέλφια γνώριζαν πολύ καλά αυτές τις περιοχές. Εκεί μετράνε τα χρήματα και διαπιστώνουν ότι έχουν κλέψει 125 εκατομμύρια δραχμές, το μεγαλύτερο ποσό που αποσπάστηκε από ένοπλη ληστεία στην Ελλάδα εκείνη την εποχή. Εκεί αποφασίζουν να κρύψουν το μερτικό τους σε φυσικές κρυψώνες στο βουνό. Το ανθρωποκυνηγητό είχε ήδη ξεκινήσει. Τα μερόνυχτα περνούσαν. Η κούραση, η πείνα και ο εκνευρισμός άρχισαν να φαίνονται. Πολλές φορές ο Βασίλης και ο Νίκος διαπίστωσαν αντιφάσεις στις αναμνήσεις του Κώστα για τη ληστεία που είχαν διαπράξει πριν από λίγες μέρες στην Καλαμπάκα. Ο Κώστας είχε πολλά κενά μνήμης, κάτι που είχε παραδεχτεί και ο ίδιος. Με αποτέλεσμα στο μέλλον ο Κώστας 5 ληστείες που είχε διαπράξει σε σούπερ μάρκετ με άλλους συνεργάτες τις είχε φορτώσει και στο Βασίλη, γεμίζοντας τον ποινικό του φάκελο του Βασίλη με 50 χρόνια επιπλέον. Σύμφωνα με τον Βασίλη, όχι μόνο δεν συνέβη ποτέ κάτι τέτοιο, ήταν και αντίθετα στην ιδεολογία του. Στο σούπερ μάρκετ πήγαινε μόνο για τα ψώνια του. Μένοντας νηστικοί και χωρίς νερό, με τον πέρασμα των ημερών, χωρίς να το καταλάβουν, τα αδέρφια έχουν χωριστεί από τον Κώστα. Το επόμενο βράδυ, φτάνοντας προς την κόρη των Τρικάλων, κλέβουν ένα αγροτικό και φεύγουν για Νότια Ελλάδα, όπου εκεί αλλάζουν πάλι όχημα. Ο Κώστας όμως είναι ακόμα στα βουνά. Τα αδέρφια σκέφτονται ένα σχέδιο. Παίρνει ο Νίκος τηλέφωνο στο τμήμα Τρικάλων και ενημερώνει να μην τρώνε το χρόνο τους άδικα, ότι έχουν ήδη διαφύγει. Το σχέδιο έπιασε. Η αστυνομική δύναμη αποχωρεί από τα βουνά. Ύστερα από 2 μέρες, ο Κώστας κατέβηκε από τα βουνά και το πρώτο πράγμα που έκανε είναι να πάρει τηλέφωνο και να δώσει συνέντευξη σε ένα δημοσιογράφο των Τρικάλων. Αυτή η κίνηση εξόργησε τα αδέρφια. Μετά από 2 εβδομάδες ξανασυναντήθηκαν, με σκοπό να επιστρέψουν στο βουνό για να πάρουν τα χρήματα. Αυτή θα είναι και η τελευταία συνάντηση των αδερφών Παλαιοκώστα με τον Κώστα Σαμαρά. Στη συνέχεια οι 3 τους θα αναχωρήσουν με διαφορετικούς προορισμούς προς το εξωτερικό, όπου θα παραμείνουν για αρκετά χρόνια. Ανά τα χρόνια, ο Κώστας Σαμαράς έχει δώσει αρκετές συνεντεύξεις. Από κάποια χρονική περίοδο και μετά ο καθένας τράβηξε το δρόμο του, ας πούμε, γιατί το έφερε έτσι η κατάσταση. Η ηρωνία της υπόθεσης είναι ότι τα χρήματα που πήραν από την Εθνική Τράπεζα στην Καλαμπάκα, τα αδέρφια με τα χρόνια τα κατέθεσαν στην ίδια τράπεζα σταδιακά. Δίδαγμα: όσες τράπεζες και να ληστέψει κανείς, τα χρήματα θα ξαναεπιστρέψουν πίσω σε αυτές. Είναι μόνες που δεν χάνουν ποτέ. Το 1995 τα αδέρφια είχαν ξεμείνει από χρήματα. Επιστρέψαν στην Ελλάδα με έναν μόνο σκοπό: την απαγωγή ενός επιχειρηματία. Σ' άλλο πραγματικό έχει προκαλέσει στην κοινή γνώμη όχι μόνο της Θεσσαλονίκης αλλά και ολόκληρης της χώρας η είδηση της πρωτοφανούς αυτής απαγωγής του θεσσαλονικού επιχειρηματία του Αλέξανδρου Χαΐτογλου, ο οποίος είναι ο ιδιοκτήτης του εργοστασίου παραγωγής του Μακεδονικού Χαλβά και αδερφός του πρόεδρου του ΤΑΚ Ηρακλής Κώστα Χαΐτογλου. Όπως έγινε γνωστό, οι αδίστακτοι απαγωγείς που χτύπησαν το πρωί της περασμένης Πέμπτης. Στις 15 Δεκεμβρίου 1995, σε μια διασταύρωση, ο Νίκος, οδηγώντας ένα τζιπ, έχει σταματήσει μπροστά από το όχημα του Αλέξανδρου Χαΐτογλου, δήθεν για να ελέγξει την κίνηση. Δίπλα πεζός στεκόταν ο Βασίλης. Ανοίγει σαν κύριος την πόρτα και υπό την απειλή του όπλου του φορά μια κουκούλα και τον οδηγεί προς το τζιπ. Ο Χαΐτογλου τους λέει ότι έχει ένα χαρτοφύλακα. Τον παίρνει ο Βασίλης και βλέπει μέσα ότι έχει κάτι επιταγές και 2 εκατομμύρια δραχμές σε μετρητά. «Πάρε τον να κοιμάς τα αγκαλιά», του λέει ο Βασίλης. Το πρώτο τηλεφώνημα το κάνουν λίγο έξω από την Κατερίνη. Ο Νίκος επικοινωνεί με τον αδερφό του Χαΐτογλου, τον Κώστα, και του ζητάνε 3 εκατομμύρια γερμανικά μάρκα. Με τη σειρά του τους απαντάει: «Ξέρεις, επειδή είμαι πρόεδρος του Ηρακλή, γνωρίζω πολλούς ανθρώπους της νύχτας». Και απαντάει ο Νίκος: «Εμείς δεν είμαστε της νύχτας, είμαστε της ημέρας. Δεν έχεις να κάνεις ούτε με μπράβους, ούτε με φιλάθλους. Έχεις να κάνεις με επαγγελματίες». Το διάστημα αυτό για σπίτι έχουν κάνει το αυτοκίνητό τους και η διάθεση μεταξύ των τριών έχει αλλάξει. Ο Χαΐτογλου δεν φοράει πλέον κουκούλα και αρχίζει να κάνει χαβαλέ μαζί τους, που μέχρι και μαθήματα οικονομικών τους κάνει. Πώς να διαχειριστούν το χρήμα, τι κομπίνες παίζονται με τις μεγάλες εταιρείες και το μαύρο χρήμα που κυκλοφορεί. 4 μέρες μετά θα επιστρέψει στην οικογένειά του.
και τα αδέρφια Παλαιοκώστα συμβιβάστηκαν με τη λία των 270 εκατομμυρίων δραχμών. Οι δράστες όμως, ο 44χρονος Παύλος Κερεμίδης και ο 29χρονος Βασίλης Παλαιοκώστας, μέχρι στιγμής παραμένουν άφαντοι. Κατηγορίες ασκήθηκαν από την ελληνική αστυνομία κατά τον δραπέτη Παύλου Κερεμίδη. Λίγους μήνες πριν την απαγωγή, ο Νίκος δεν ήθελε να συμμετάσχει, οπότε ο Βασίλης αναζητούσε μια άλλη ομάδα. Είχε συναντηθεί με τον Κερεμίδη και κάποια άλλα άτομα. Σε ένα από τα οχήματα που είχαν επιβιβαστεί, αργότερα οι αστυνομικοί βρήκαν τα αποτυπώματά τους. Με το οποίο, αφού είχαν χωριστεί με τον Βασίλη, χρησιμοποίησαν το ίδιο όχημα για να διαπράξουν 3 ληστείες. Με αποτέλεσμα να προσθεθούν ακόμα περισσότερες κατηγορίες στον ποινικό φάκελο του Βασίλη. Ομοίως, κατηγορίες ασκήθηκαν κατά του Κερεμίδη για την απαγωγή. Χρόνια αργότερα, σε μία από τις δίκες του Βασίλη, όταν ρωτήθηκε ο Χαΐτογλου αν τον αναγνωρίζει, αυτός απάντησε πως είχε συνεχώς δεμένα τα μάτια. Έχω πολύ καλά. Οι άνθρωποι ήταν απαγωγής, δεν ήταν κλέφτες. Κακώς μετεδόθη ότι μου πήρανε τη τσάντα. Δραπέτες φυλακών που έχουν επικηρυχθεί για 250 εκατομμύρια δραχμές, μέχρι στιγμής παραμένουν άφαντοι. Μετά την απαγωγή, τα αδέρφια έχουν επικηρυχθεί με το ποσό των 250 εκατομμυρίων δραχμών. Οι περιπέτειες που βίωσαν τα αδέρφια ήταν πολλές, καθώς και καταδιώξεις. Ωστόσο, η απαγωγή ήταν η τελευταία φορά που τα δύο αδέρφια αναλάβαναν δράση μαζί. Ο καθένας πήρε τον δρόμο του και μέχρι σήμερα δεν έχουν ξαναειδωθεί. Ο Νίκος κατάφερε να δραπετεύσει στο εξωτερικό. Έζησε ως καταζητούμενος για 16 χρόνια. Το Σεπτέμβριο του 2006, κατά την προσπάθειά του να αποφύγει ένα αστυνομικό μπλόκο, ανέπτυξε μεγάλη ταχύτητα αλλά εξετράπη και βγήκε εκτός δρόμου. Οι πρώτες λέξεις που ανέφερε κατά τη σύλληψή του ήτανε «Κάνατε την τύχη σας». Για έναν αστυνομικό, η σύλληψη των αδερφών Παλαιοκώστα ήταν μια μεγάλη επιτυχία. Όλα τα φώτα τώρα θα στραφούν στο μικρό, τον Βασίλη Παλαιοκώστα, που θα το δούμε σε ένα άλλο βίντεο. Ο Νίκος καταδικάστηκε σε ποινή φυλάκισης 197 ετών για κατηγορίες ληστείας, κλοπής αυτοκινήτων, διαρρήξεις, απαγωγή και αποδράσεις. Τα τελευταία χρόνια της ποινής του θα τα περάσει στις φυλακές του Αγίου Στεφάνου στην Πάτρα. Για χρόνια κατέθετε αιτήσεις για παροχή ολιγοήμερης άδειας με την απάντηση να είναι πάντα αρνητική. Τον Οκτώβριο του 2021 η κατάσταση άλλαξε για τον Νίκο. Αποφυλακίστηκε για λόγους υγείας και θα εκτίσει το υπόλοιπο της ποινής του υπό κατοίκον περιορισμό στα Τρίκαλα. Θα έχει το δικαίωμα να βγαίνει 2 φορές την εβδομάδα ώστε να κάνει αιμοκαθάρσεις, καθώς πάσχει από νεφρική ανεπάρκεια. Πλήρωσε για αυτά που έκανε, εμπρέπει και δικαιούται και αυτός να ζήσει ελεύθερος και όχι απλά υπό περιορισμών. Γιατί ούτε ο Παπαγεωργόπουλος, ούτε ο συγχωρισμένος ο Τζοχατζόπουλος, ούτε ο Παπαντονίου, ούτε ο Μαντέλης, ούτε ο Φλόρος από την Ένεργα, όταν βγήκαν έξω δεν είχαν τέτοιους περιορισμούς. Η ιστορία του Νίκου Παλαιοκώστα αναδεικνύει έναν κόσμο που συχνά διαιρείται ανάμεσα σε αυτό που βλέπει η δημοσιότητα και αυτό που νιώθει ο απλός κόσμος. Οι αλήθειες και οι μύθοι για το όνομά του ποικίλουν. Οι μαρτυρίες για την καλοσύνη του κατά τη διάρκεια των ληστειών αποτελούν αντίφαση προς την εικόνα του ως τρομοκράτη. Από την άλλη πλευρά, η ελληνική δικαιοσύνη εφάρμοσε αυστηρή αντιμετώπιση και εκδίκηση, καταδικάζοντάς τον με μεγάλες ποινές. Αυτό το γεγονός αναδεικνύει πως η δικαιοσύνη μπορεί να αποτελέσει πηγή αντιπαράθεσης μεταξύ του νομικού συστήματος και της κοινής γνώμης. Ένας άνθρωπος που ήθελε και θέλει να μείνει μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας. Ένας άνθρωπος που αναζητούσε την ελευθερία και δεν εννοώ από τη φυλακή. Ένας άνθρωπος με ηθικές αξίες, όσο και παράδοξο να ακούγεται. Αυτός ήταν και είναι ο Νίκος Παλαιοκώστας. Όμως θα ήταν σκόπιμο να ρίξουμε μια ματιά και στην οπτική του ανθρώπου πίσω από το ταμείο της τράπεζας που βρέθηκε ξαφνικά με ένα όπλο στον κρόταφο. Κι όσο για το ταμείο που πήγε να μηνθεί, όταν αναρωτήθηκε για ποιον και εδώ γιατί, στα αρχίδια μου ψιθύρισε και γέμισε τις τσάντες. Άντε! Και καλή τύχη, μάγκες.